Και τα δικά μου να είναι χρόνια προϋπαντήσεως του Σωτήρος Χριστού. Όπως έχουμε πει και άλλες φορές, το πιο σίγουρο ραντεβού, η πιο βεβαία συνάντηση που έχουμε στη ζωή μας είναι η συνάντηση με το δίκαιο κριτή, το Σωτήρα μας Ιησού Χριστόν. Η Δευτέρα Παρουσία που όλοι την ακούγομαι και φοβόμεθα, δεν είναι τίποτε άλλο παρά μία συνάντηση, ένα ραντεβού με τον Δημιουργό του σύμπαντος κόσμου, με τον νικητή του θανάτου, τον νικητή του διαβόλου, τον νικητή της αμαρτίας. Και εκεί θα φανεί μέσα στην καρδία του καθενός μας, όταν θα σταθούμε απέναντι σε αυτόν το φωτοδότη, Ιησού Χριστόν, που το φως του το άχτιστον είναι υπέρ των ήλιων, πάνω από τον ήλιο, πάνω από κάθε φως που γνωρίζουμε, αφού είναι άχτιστο, σημαίνει είναι φως του Δημιουργού, του Θεού δηλαδή, θεϊκό φως. Τότε εκεί όλοι θα φανεί πόσον προσδοκούσαμε και πόσον θέλαμε πραγματικά να συναντήσουμε τον Χριστό στη ζωή μας. Διότι ξέρετε πολλές φορές αναπτύσσουμε μία θρησκευτικότητα, μία συχνότητα επισκέψεων σε προσκυνήματα, σε εκκλησίες, σε γέροντες, σε βιβλία, σε οτιδήποτε εννοεί η σύγχρονη θρησκευτικότητα ως πνευματικότητα. Αλλά κρύβονται άλλες ανάγκες πίσω από αυτήν τη θρησκευτικότητα. Ο άνθρωπος που θέλει πραγματικά να υπαντήσει τον Χριστό, όπως τον υπάντησε, όπως τον εσυνάντησε δηλαδή, ο Άγιος Σιμεών ο Θεοδόχος και η προφήτηδα Άννα, που ήταν πάντοτε εκεί στον ναόν, υπηρετούσα τον εκάστοτε μεγάλον αρχιερέα του ναού, αυτοί οι άνθρωποι, όταν συνάντησαν τον Χριστό, όχι παρακαλώ ως δίκαιον κριτή, όπως εμείς περιμένουμε να το συναντήσουμε, στη Δευτέρα Παρουσία. Εκεί δεν ήταν Δευτέρα Παρουσία, ήταν Πρώτη Παρουσία. Μου κάνει εντύπωση αυτό που είπαν και οι δύο, ο καθένας με τον δικό του τρόπο, είναι «Τώρα μπορώ να πεθάνω». Αυτό είναι. «Νην απολύεις τον δούλο σου, Δέσποτα», είπε ο Σιμεών ο Θεοδόχος. «Γιατί δεν μπορώ να πεθάνω τώρα? Γιατί είδα τη ζωή. Γιατί εγνώρισα ποιος είναι η πραγματική ζωή. Όλοι ψάχνουν μέσα από την επαγγελματικότητά τους, τους ερωτές τους, τα χρόνια τα πολλά που προσδοκούν, να ζήσουν, να ζήσουν, να ζήσουμε κι εμείς οι θρήσκοι. Να ζήσουμε. Τι να ζήσουμε? Να ζήσουμε τον Χριστό. Ωραία λόγια, Δεσπότη μου. Να ζήσουμε τον Χριστό. Τι είναι ο Χριστός? Υιός του Θεού. Το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος και ταυτόχρονα ο σαρκωθής εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου. Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός. Άρα, όταν λέμε να γνωρίσουμε τον Χριστό, είναι να γνωρίσουμε το
τον Υιόν του Πατρός και τον Υιόν της Μαρίας ταυτόχρονα. Και να γνωρίσουμε τη ζωή του, την αιώνια ζωή του, η οποία αιώνια ζωή του δεν έχει αυτού ούτε αρχή ούτε τέλος. Δεν είναι σαν τη ζωή τη δική μας που ξέρουμε ότι έχει μια αρχή, την ώρα δηλαδή που με συνέλαβε η μάνα μου η μηλιά μέσα στην κοιλιά της από το σπόρο του Μάστρα Νικόλα. Η δική μου αρχή είναι εκείνη τη στιγμή της σύλληψης και του καθένας από εσάς. Ενώ ο Χριστός, λοιπόν ως Θεός, είναι άναρχος. Ως άνθρωπος όμως έχει αρχή και είναι εκείνη τη στιγμή που περιμένουμε την επόμενη γιορτή του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Στην Υπαπαντή αρχίζει ένα μέρος της αποκάλυψης του Χριστού. Τι είναι τελικά αυτός ο σωτήρας που επερίμεναν οι Εβραίοι σαν ελευθερωτήν από τους Ρωμαίους. Είχαν αυτή πολιτική αίσθηση, όχι πνευματική. Και τελικά, όσο ξετυλίγει τη ζωή του ο Χριστός, διαπιστώνουμε ότι είναι μία συνεχής ταπείνωσης. Από την ώρα που συλλαμβάνεται μυστικά εις την κοιλία της μάνας του, εκεί στην Ναζαρέτ, μέχρι που πηγαίνει στον ναό, που είναι γιορτή αυριανή, και είναι πλέον ένα παιδάκι. Μόλις θα το βλέπει κανένα, δεν βλέπει το καημένο, το αποστάτευτο το παιδάκι. Και αυτό το παιδάκι ήταν ο Θεός. Η ζωή των απάντων. Και ύστερα, όταν πλέον γίνεται όριμος άντρας και πηγαίνει και βαφτίζεται. Βαφτίζεται ποιος? Ο αναμάρτητος. Άλλη ταπείνωση σας. Και μετά υβρίζεται υπό των Ιουδαίων, μέχρι και δαιμονισμένων τον είπε. Πάλι ταπεινώνεται. Πηγαίνει απέναντι στον Πιλάτο, συλλαμβανόμενος υπό των Ρωμαίων στρατιωτών. Ο δε Ιησούς, εσύ όπα, πάλι ταπεινώνεται. Τον ανεβάζουν στο σταυρό, αφού γνωρίζει τα πάθη όσων ουδείς έτερος. Και αυτός να είναι απαθής, άνευ δηλαδή, οποιασδήποτε παθολογίας, αφού είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Και πάλι επί του Σταυρού και ύστερα από τον Σταυρό, εις τον Άδην κατερχόμενος, η άκρα ταπείνωσης έχει. Όχι ταπείνωσης απλώς, η άκρα ταπείνωσης. Ο αθάνατος γνωρίζει το θάνατο. Δηλαδή βλέπουμε συνεχώς έναν Θεό που όσο ξετυλίγει τη ζωή του, τον εαυτόν του, να μας φανερώνει εμάς έναν Θεό που του αγαπά να ταπεινώνεται. Που αγαπά να ταπεινώνεται. Θέλω να θέλω, μου έλεγε ο Άγιος Γέρο Επιμένιος, ο μαθητής του Αγίου Νικηφόρου, να ταπεινώνω. Θέλω να θέλω. Αυτό σημαίνει ότι δεν ήταν σίγουρος αν έθελε. Και ότι έθελε να είναι πολύ το θέλω του. Και του λέγα, και πώς θα γίνει αυτό το θέλω να θέλω γέροντα, να παρακαλείς, μου λέει. Αυτό που μπορεί να σου αυξήσει το θέλος σου. Και τότε διέβασα για πρώτη φορά στον Άγιον Ιουστίνον τον Πόποβιτς, αυτήν την προσευχή που και άλλες φορές σας έχω πει, «Ταπεινέ μου Κύριε, ταπεινωσό με δια της ταπεινωσέως σου. Όποτε συλλάβω τον εαυτό μου να περηφανεύεται, να καινοδοξεί, να αλαζονεύει, να ενοχλείται από κανέναν έλεγχο ή κρίση ή κατάκριση που μου κάνουν διάφοροι. Προσπαθώ, δεν τα καταφέρνω πάντοτε, αλλά προσπαθώ. Αμέσως με αυτά τα λίγα λόγια, ταπεινέ μου Κύριε, ταπείνωσό με, διά της ταπεινώσεώς σου». Η ταπείνωση του Χριστού ξετυλίγεται με ποικίλους τρόπους και κορυφώνεται επί του Σταυρού και κορυφώνεται και αναπαύεται μάλλον μέσα σε έναν τάφο. Σαββατίζει πλέον εκεί. Θεία ανάπαυση. Έτσι λοιπόν και εμείς αγαπητοί μου, εάν θέλουμε πραγματικά να μην είμαστε μια θρησκευτική ομάδα με θρησκευτικά ενδιαφέροντα
και προσευχούλες και πνευματικούλες που είναι της μόδας τα τελευταία χρόνια, αλλά να είμεθα πραγματικά ορθόδοξοι, απόγονοι του Αγίου Σημεώντου Θεοδόχου και της προφήτηδος Άννας, να επιθυμούμε βαθιά μέσα μας συνεχώς και να του λέμε «Χριστέ μου, θέλω να σε γνωρίσω, να σε μάθω περισσότερο, δεν σε γνωρίζω. Ελείψησέ σε η ψυχή μου, πως απλώς μου εισάξ μου, εν γέρι μου, και αβάτω και ανίδρο. Και εγώ είμαι η άβατος γη και η άνιδρος». Έτσι να του λέμε. Και να του λέμε και αυτά τα ωραία λόγια του Αγίου Ιουστίνου του Πόποβιτς. «Ταπεινέ μου Κύριε, ταπεινού σώμη». Όχι απόματα, όχι ψευτοπερηφάνειες, ό,τι καλό και να έχουμε. Και με αυτόν τον τρόπο, όταν επιδιώκουμε την ταπείνωση στην καθημερινότητά μας, στην πραγματικότητα, μέσα σε κάθε ταπείνωση κρύβεται ο ταπεινός Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού Πατρός και ο Υιός της Μαρίας της Θεοτόκου, που την ευχή της να έχουμε και αύριο να μας αξιώσει να κοινωνήσουμε το σώμα και το αίμα του Υιού της και Θεού της και Θεού μας, και με αυτόν τον τρόπο να νικήσουμε και εμείς το θάνατό μας, το διάβολο και την αμαρτία μας. Έτσι που να μπορούμε και εμείς σε αυτόν τον ραντεβού που έρχεται στη Δευτέρα Παρουσία και πιο πριν, όταν θα χωριστεί ψυχή από το σώμα και θα έχουμε αυτήν την πρώτη συνάντηση, να μας αξιώσει ο Θεός να είναι θαϊκοί Του, γνωστοί Του δηλαδή, να μας αναγνωρίσει και να Τον αναγνωρίσουμε, να μην μας πει που κοίδα ημάς. Ο Θεός να μας φυλάξει από αυτήν την άγνοια, να μην μας αναγνωρίσει ο Θεός, ο Χριστός μας, ως δικόν Του άνθρωπο, ως οικείον Του, ως φίλον Του, ως αδερφόν Του, ως πλάσμαν Του. Ο Θεός να μας αξιώσει και εμάς της υπαπαντής, της προσωπικής μας υπαπαντής. Πολλά ευλογημένα η Παναγία η Δέσποινα, ο Άγιος Θεοδόχος Σημεώδη, η Αγία Προφήτης Άννα, όλοι αυτοί οι οποίοι συμμετέχουν στο μέγα μυστήριο της υπαπαντής του Κυρίου, να μας αξιώνουν αυτά που είπαμε ψες. Να είμεθα όσο γίνεται πιο έτοιμοι για αυτόν το ραντεβού, για αυτήν τη συνάντηση που θα έχει η ψυχή μας και το σώμα μας με τον Σωτήρα Χριστόν. Η ψυχή μας έχει την πρώτη συνάντηση όταν χωρίζεται από το σώμα με το θάνατό μας, ανεβαίνει η ψυχή ενώπιον Κυρίου του Θεού και εκεί γίνεται η πρώτη κρίση, η μερική κρίση κατά τους πατέρες. Αλλά επειδή και το σώμα στην ορθόδοξη μας ανθρωπολογία έχει μεγάλη αξία, καθότι και αυτό αγιάζεται από το σώμα και το αίμα του Χριστού και από όλα τα μυστήρια, και αυτόν θα πρέπει να συναντηθεί με τον πλάστην Του, με τον Δημιουργόν Του. Πότε θα γίνει η συνάντηση του όλου ανθρώπου, σώματος και ψυχής, στη Δευτέρα Παρουσία. Θα προηγηθεί η Ανάσταση των νεκρών σωμάτων, θα επανενωθούν το κάθε σώμα με τη ψυχή που είχε επί της γης, με αυτόν το πνευματικό σώμα πλέον και η ψυχή ενωμένη μαζί του, θα πορευτούμε πρώτα ο Θεός στην ευλογημένη Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αυτός είναι ο στόχος μας. Αυτή είναι η ζωή μας. Αυτή είναι η συνάντηση, η υπαπαντή που περιμένει όλους μας. Γι' αυτόν παρακαλώ συνεχώς να προετοιμαζόμαστε και να δίνουμε στον Θεό το καλύτερό μας, την καλύτερη μας φωνή, την καλύτερη μας ορθοστασία, την καλύτερη μας νηστεία,
την καλύτερη μας προσευχή, την καλύτερη μας αγρυπνία, το καλύτερό μας κήρυγμα, την καλύτερη μας σιωπή. Όλα έχουν αξία μέσα στην Εκκλησία. Το καλύτερο θυμίαμα, την καλύτερη αρχιτεκτονική, το καλύτερο νάμα. Όλα έχουν αξία μέσα στην Εκκλησία. Και είναι καλά να ρωτούμε τι είναι το καλύτερο κάποιον που έχει μεγαλύτερη πείρα από εμάς. Κάποιον που του έδωσε η Εκκλησία μία θέση για να του την επιτρέψει ο Θεός, έχει τον λόγο της. Έχει τον λόγο του. Και με αυτόν τον τρόπο πορεύεται η Ορθόδοξη Εκκλησία από το καλό στο καλύτερο. Από την αγιότητα στην αγιότητα, έτη και έτη και έτη περισσότερο. Και έτσι είμαι θα μία πείμνη εις ποιμήν. Και ποιμήν ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός. Σήμερον τον βλέπουμε ενός αγκαλοφορούμενον βρέφος. Να το προσφέρει η Παναγία μας εις τον πρεσβήτη Σημεών. Στις 25 Μαρτίου θα τον αισθανθούμε, δεν λέω να τον δούμε, θα τον αισθανθούμε μέσα στην κοιλία της Θεοτόκου, ως σκιοφορούμενον βρέφος. Και ύστερα, όταν θα αρχίσουν οι μεγάλες εορτές είναι, οι μεγάλες εορτές της Μεγάλης Εβδομάδος, εκεί αν θα δούμε τον Κύριον σε ποικίλες στιγμές της ζωής του, της επίγειας, που όμως όλα αυτά τα πάθη, τα σεπτά, αφορούν τα δικά μας πάθη, αφορούν τη δική μας ζωή. Για να έχουμε εμείς καλύτερη ζωή και στη γη και στον ουρανό, καταδέχεται ένας Θεός να πάθει και να πεθάνει για μας. Αλλά θα το δούμε και στη συνέχεια να ανυψώνεται, να αναλαμβάνεται το σώμα του και η ψυχή του εις τον ουρανό για να κάθεται εκ δεξιών του Πατρός του. Όλα αυτά είναι γιορτές του Χριστού που αφορούν εμάς, που αφορούν τη ψυχή μας, που αφορούν το σώμα μας. Αρκεί να έχουμε εμείς λίγο φιλότιμο να ανοίξουν τα μάτια της ψυχής μας και να βλέπουν όλα αυτά τα ωραία της πιστεώς μας που επαναλαμβάνω. Γίνονται προς δόξαν Θεού, αλλά για να δοξαστεί και η εικόνα του Θεού που είμαστε εμείς οι άνθρωποι. Το εύχομαι σε εσάς, να το εύχεστε κι εσείς για μας. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών.